Και ξέρεις, ό,τι προορίζεται για μας, πάντοτε εκεί θα είναι. Η ζωή είναι πολύ μικρή για να κρατιόμαστε από ανθρώπους που δεν είναι σίγουροι αν θέλουν να σταθούν δίπλα μας. Να πιστεύεις στην ελευθερία των συναισθημάτων και της αλήθειας. Αν είναι να μείνει κάποιος, ας μείνει επειδή το λέει η ψυχή του. Να είσαι ελεύθερη επιλογή ελεύθερων ανθρώπων, όχι προαπαιτούμενο, όχι προεπιλογή τρομαγμένων ανθρώπων. Χρειάζεσαι κάποιον που βλέπει καθαρά ποιος είσαι και βλέπει τις ποιότητές σου και τις αδυναμίες σου και τα λάθη σου και τα κατανοεί όλα. Να μην ζητάς να μείνουν κοντά σου από φόβο, από μοναξιά, από συνήθεια, από βόλεμα. Αν μείνει κάποιος, ας μείνει κοντά σου συνειδητά, επειδή δεν θέλει να φανταστεί μια ζωή στη δική σου απουσία. Ας μείνει κοντά σου όσο αδύναμος κι αν είσαι, να αφήνεις την πόρτα ανοιχτή, μη στέκεσαι εμπόδιο στις επιλογές των άλλων ανθρώπων, να κατανοείς και να παίρνεις τα πράγματα πιο ήσυχα. Μην τα παίρνεις όλα τόσο προσωπικά, να εύχεσαι πάντα το καλύτερο για τους άλλους και να προχωράς με το κεφάλι ψηλά και την ψυχή στα ίσια. Να συνεχίζεις να χτίζεις τη δική σου τη ζωή, γιατί θα σου θυμίσω ξανά, ό,τι προορίζεται για μας, πάντα εκεί θα είναι. Να προσέχεις.